Έχεις πάει ποτέ στη Θεσσαλονίκη? Σήμερα θα δούμε 2 μέρη εδώ που μπορείς να δεις την πιο όμορφη θέα. Πάμε! Πρώτη στάση, τα κάστρα. Ελάτε. Μάλιστα, παιδιά. Καλώς ήρθες για ακόμα μία φορά στην αγαπημένη μου πόλη, τη Θεσσαλονίκη μου, που πολύ την αγαπώ. Σήμερα πού θα σε πάω? Θα σε πάω να δεις 2 όμορφα μέρη. 2 όμορφα αξιοθέατα για να απολαύσουμε τη θέα της πόλης παρέα. Ξεκινάμε με τα κάστρα. Τα κάστρα βρίσκονται στην παλιά πόλη ή στην άνω πόλη, όπως λένε οι ντόπιοι. Είμαστε στα κάστρα, στο πυροβολείο και είναι ένα μέρος που μπορείτε να δείτε την ομορφότερη θέα της Θεσσαλονίκης. Απολαύστε! Εμείς βέβαια ήρθαμε να δούμε τη θέα από ψηλά, αλλά αν κάνεις μία βόλτα μέσα στην άνω πόλη θα νιώσεις ότι ίσως είσαι σε χωριό και όχι σε πόλη. Εδώ που είμαστε εμείς είναι, ας πούμε, το μπαλκόνι της άνω πόλης και φαίνεται όλο το κέντρο της Θεσσαλονίκης και φυσικά ο Θερμαϊκός κόλπος. Κάπου μπορείς να διακρίνεις και τον Λευκό Πύργο, αλλά και το Πανεπιστήμιο της πόλης. Ο πύργος αυτός που φαίνεται στην άκρη είναι ο πύργος του Τριγωνίου. Λοιπόν, είμαστε εδώ με τη Μελίσσα που ήρθε από τη Φλόριντα για να μας δει. Μελίσσα, σου αρέσει η Θεσσαλονίκη? Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Και ποιο είναι το αγαπημένο σου μέρος? Τα κάστρα. Τέλεια! Κάναμε τη βόλτα μας στα κάστρα την Άνοιξη. Ήταν μεσημέρι, αλλά δεν είχε πολύ ζέστη. Το καλοκαίρι μου αρέσει να πηγαίνω εκεί κατά τις 8 το βράδυ, μόλις αρχίζει να πέφτει ο ήλιος. Μπορείς να πας στα κάστρα με το αυτοκίνητο φυσικά, αλλά και με το λεωφορείο γραμμή 52 και 23. Γενικά είναι εύκολη η πρόσβαση, δεν είναι καθόλου μακριά από το κέντρο της πόλης. Λοιπόν, στάση νούμερο 2, στο Λευκό Πύργο, κορυφή. Πάμε! Πάμε! Λοιπόν, είμαστε έτοιμες να ανεβούμε στο Λευκό Πύργο. Νομίζω ότι έχει περίπου στα 100 σκαλιά. Θα πάμε και θα σας πούμε. Για να δούμε. Το έχουμε? Πόσο? 300. Τι λέει? Πάμε! Προορισμός νούμερο 2 λοιπόν, η κορυφή του Λευκού Πύργου και ανεβαίνουμε. Λοιπόν, ανεβαίνουμε. Πάμε! Πάμε! Πόσα σκαλιά μέτρησες μέχρι τώρα? 10 μόνο. Έχουμε ακόμα δρόμο. Πάμε! Με μια απλή αναζήτηση στο Google λοιπόν, βρήκα ότι ο Λευκός Πύργος έχει 92 σκαλοπάτια. Μια χαρά. Νομίζω ότι η Μαρία ήταν λίγο υπερβολική όταν είπε 300. Αποτελείται λοιπόν από το ισόγειο και από 6 ορόφους και είναι χτισμένος κυρίως με πέτρες.
Λοιπόν, μένω 18 χρόνια στη Θεσσαλονίκη και είναι μόνο η δεύτερη φορά που ανεβαίνω εδώ, παιδιά. Και ούτε καν θυμάμαι την πρώτη μου φορά. Όχι, μαζί ήμασταν την πρώτη φορά. Εγώ ήμουν ακόμη πολύ μικρή. Εμένα είναι η τρίτη φορά που ανεβαίνω. Μαθήτρια ήμουν όταν ανέβηκα πρώτη φορά εδώ. Αλλά δεν θυμάμαι σχεδόν τίποτα. Φτάσαμε, ελάτε. Φτάσαμε επιτέλους στον τελευταίο όροφο και πάμε να δούμε τη θέα. Λοιπόν, παιδιά, φτάσαμε στην κορυφή. Εντάξει, πανεύκολο ήταν. Νόμιζα ότι είναι πολύ χειρότερα τα πράγματα. Αλλά τα καταφέραμε, εντάξει, χαλαρά. Ο Λευκός Πύργος βρίσκεται ακριβώς μπροστά από την παραλία. Μόλις βγαίνεις, το πρώτο πράγμα που θα δεις είναι η παραλία. Δυστυχώς όμως ο καιρός δεν ήταν καλός εκείνη τη μέρα. Νομίζω ότι αν είχε ήλιο η θέα θα ήταν διαφορετική. Αλλά τι να κάνουμε, δεν πειράζει. Λοιπόν, παιδιά, από εδώ στα δεξιά βλέπουμε την έκθεση και τον πύργο του ΟΤΕ. Από την πίσω πλευρά λοιπόν είναι ο πύργος του ΟΤΕ, άλλο ένα ακόμα σημείο της πόλης με ωραία θέα. Είναι καφετέρια και την τελευταία φορά που πήγα ήμουν μόνο 13 χρονών. Λοιπόν, επίσης από εδώ μπορούμε να δούμε το κάμπους των πανεπιστημίων της Θεσσαλονίκης. Δηλαδή το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο και το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Είναι λίγο μακριά, δεν φαίνεται πολύ καλά, αλλά είναι από εδώ. Ο Λευκός Πύργος χτίστηκε τον 15ο αιώνα μετά την άλωση της Θεσσαλονίκης από τους Οθωμανούς και πριν ονομαστεί Λευκός Πύργος είχε πολλά ονόματα. Αυτό που μου έκανε περισσότερη εντύπωση ήταν το πύργος του αίματος. Τον έλεγαν έτσι όταν ήταν φυλακές γιατί ήταν τόπος εκτέλεσης των καταδίκων. Από εδώ μπορούμε να δούμε το Μέγαρο Μουσικής και εδώ είναι όλη η πανέμορφη θέα της παραλίας της Θεσσαλονίκης μέχρι εκεί που είναι το λιμάνι. Αν θέλεις να μάθεις περισσότερα για την ιστορία του Λευκού Πύργου, στο κουτί της περιγραφής θα βρεις το link με το επίσημο website. Επίσης, να μην ξεχάσουμε να σας πούμε ότι αν βρεθείτε άνοιξη και καλοκαίρι στη Θεσσαλονίκη, να πάτε μία βόλτα με αυτά τα υπέροχα καραβάκια που κάνουν βόλτα σε όλη την παραλία. No sponsored. Ναι, θα πληρώσω. Να πούμε και αυτό. Γράψε μου κάτω στα σχόλια, έχεις έρθει ποτέ στη Θεσσαλονίκη, έχεις ανέβει ποτέ στο Λευκό Πύργο, για να δούμε. Πήγαμε μία Τρίτη το πρωί και έτσι δεν είχε πολύ κόσμο και γενικά εκείνη την ημέρα δεν είχε και πολύ κίνηση στην πόλη. Το πρόβλημα είναι ότι ο Λευκός Πύργος βρίσκεται στο κέντρο της πόλης. Αυτό σημαίνει ότι το πάρκινγκ είναι δύσκολο. Θα μου πεις γιατί να πάρεις το αυτοκίνητο. Γιατί παιδιά εγώ μένω στην ανατολική πλευρά της πόλης και με το λεωφορείο χρειάζομαι 1 ώρα και για να φτάσω. Πήρα λοιπόν το αυτοκίνητο και το άφησα σε ένα πληρωμένο πάρκινγκ που κόστισε περίπου 5 ευρώ για 4 ώρες. Αλλά αν μένεις στο κέντρο δεν χρειάζεσαι μέσα μαζικής μεταφοράς. Λοιπόν, και τώρα που τελειώσαμε, σε αυτό το βίντεο δείξαμε 2 σημεία με θέα στη Θεσσαλονίκη. Τα κάστρα και την κορυφή του Λευκού Πύργου. Ποιος σου αρέσει περισσότερο και γιατί? Λοιπόν, νομίζω ότι περισσότερο μου αρέσουν τα κάστρα
Γιατί είναι πιο ψηλά, μπορείς να δεις πανοραμικά όλη την πόλη. Έχουν έτσι μια άλλη αίσθηση. Μάλιστα. Εσένα, για πες. Εγώ νομίζω προτιμώ εδώ το Λευκό Πύργο, γιατί είναι κάτι μοναδικό νομίζω. Βασικά στα κάστρα έχω πάει αρκετές φορές. Ωραία, πάμε Πολ. Πρέπει να έρθετε όλοι στη Θεσσαλονίκη, να επισκεφτείτε αυτά τα δύο μέρη και να μας πείτε εσείς. Και επίσης Και εδώ το μ' αρέσει, να σου πω κάτι, μ' αρέσει εδώ που φαίνεται η θάλασσα πολύ κοντά. Ναι. Και φαίνεται όλο αυτό το πάρκο που περπατάμε κάτω, εδώ το βλέπουμε από πάνω. Μ' αρέσει αυτό. Και τα κάστρα είναι πολύ όμορφα βέβαια. Επίσης θέλω να μου γράψετε στα σχόλια αν ξέρετε και άλλα μέρη με ωραία θέα στη Θεσσαλονίκη. Για πείτε μας. Και ήρθε η ώρα να κατεβούμε. Πάμε πάλι πίσω. Ο Λευκός Πύργος το καλοκαίρι είναι ανοιχτός από τις 8 το πρωί μέχρι τις 8 το βράδυ και τον χειμώνα από τις 8:30 το πρωί μέχρι τις 3:30 το μεσημέρι. Το εισιτήριο κοστίζει 6 ευρώ, αλλά είναι δωρεάν ή μειωμένο για τα παιδιά, τους φοιτητές, τους ανέργους, τους ηλικιωμένους, τους πρόσφυγες, τους πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εντάξει, δεν είχε πολύ κόσμο, ήταν πολύ καλά. Οπότε σας συνιστώ να έρθετε, εντάξει, λίγο πρωί αν θέλετε να μην έχει πολύ κόσμο, 10-11 η ώρα. Τώρα αρχίζει και έχει κόσμο, που είναι περίπου 12:30 το μεσημέρι. Αλλά το πρωί θα είστε τέλεια. Λοιπόν, αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like και γράψε μου στα σχόλια αν θέλεις να δεις και άλλα τέτοια παρόμοια βίντεο. Σε περιμένω την επόμενη Δευτέρα. Φιλάκια! Και μόλις κατεβήκαμε άρχισε να βρέχει. Πάμε! Πάμε!